και του λαού της. Έκπτωση οικονομική, κοινωνική, πολιτισμική, ηθική. Η Σπίθα είμαι εγώ. Είναι η ώρα που όλοι νιώθουμε το κάλεσμα να βάλουμε επιτέλους μια τελεία σε όλα αυτά, τιμώντας την πιο ιερή παράδοση των Ελλήνων. Να λες όχι στους δυνατούς στο όνομα της δικαιοσύνης. Η Σπίθα, η δική μου Σπίθα, η δική σου Σπίθα, ας ξεκινήσει από αυτήν εδώ την πόλη για να γίνει η πυρκαγιά που θα φωτίσει τη νύχτα που απλώνεται πάνω από την Ελλάδα. Η Σπίθα, τέκνο της ανάγκης και όριμο τέκνο της οργής. Σπίθα, ένας τόπος να μοιραστούμε τα καινούργια μας τραγούδια. Η Σπίθα, το δικαίωμά μας στην ελπίδα. Συνέλληνες, συμπατριώτες, σύντροφοι, συντρόφισσες, συναγωνίστες, συναγωνιστές, ηλιαδορομιοί και άλλοι Γρεκοί, διότι όπως λέει ένας διάσημος Σκοπιανός, το «ον» λέγεται Πολαχός, δηλαδή ο Αριστοτέλης, σας χαιρετίζω στις εδώ Σπίθες. Πρώτον, θα σας διαβάσω τον κατάλογο των φίλων, είναι πατριώτες, πατριώτισσες, αγωνιστές που έρχονται, όπως έλεγε ο Ελίτης, από μακριά και για την μαρτυρία τους και για την πυγμή τους και την αταλάντευτη στάση μας είπαν ότι συμμετέχουν ως φίλοι, είναι προσωρινός κατάλογος. Δεν θα πω τις ιδιότητες τους, διότι τις γνωρίζετε όλες τις ιδιότητες και αυτούς, και απλώς αναφέρω τους προσωρινούς πρώτους φίλους, πανελληνίος και πανελλαδικός και κυπριακός της